Ναι, ανέληφθης εν δόξη, Χριστέ ο Θεός ημών, χαροποίησας τους μαθητάς τη επαγγελία του Αγίου Πνεύματος, βεβαιωθέντων αυτών δια της ευλογίας, ότι εσύ ο Υιός του Θεού, ο λυτρωτής του κόσμου. Παρακάλεσε ο Σεβασμιότατος να μιλήσουμε για τον Άγιο Αθανάσιο τον Χαμακιώτη. Την περασμένη Πέμπτη, λοιπόν, με πολύ χαρά ακούσαμε από το Οικουμενικό Πατριαρχείο ότι ο Παπαθανάσιος, όπως το ξέραμε στο Μαρούσι, διακηρύχθηκε η αγιότητά του. Κατετάχθη δηλαδή στη χωρία των Αγίων. Για εμάς που ζήσαμε κοντά του στο Μαρούσι, είμαστε σίγουροι από μικρά παιδιά ότι ο Παπαθανάσιος που βλέπαμε ήταν Άγιος. Και ήρθε το πλήρωμα του χρόνου και επίσημα πλέον ο Άγιος Αθανάσιος αγιοκατετάχθηκε. Θα σας πω λίγα λόγια για τη ζωή του. Δεν μπορούμε περισσότερα γιατί έχουμε και κάτι άλλο μετά. Μια δεύτερη Αγία που εκεί πρόσφατα αγιοκατετάχθηκε, η Αγία Γαβριηλία. Ο Αθανάσιος λοιπόν γεννήθηκε το 1891 στην Τουρλάδα Καλαβρίτων, ένα μικρό ορεινό χωριό, και όταν έγινε 16 χρονών, 15 χρονών, εγκαταβίωσε στη Μονή Αγίας Λάβρας Καλαβρίτων. Έμεινε αρκετά χρόνια, έγινε μοναχός, διάκονος, ιερέας και πνευματικός. Το 1932, για λόγους υγείας, ήρθε στην Αθήνα και το 1936 διορίστηκε εφημέλιος στο παρεκκλήσιο της Νερατιώτισσας. Είναι ένα μικρό, πολύ όμορφο παρεκκλήσιο του 16ου αιώνα, δίπλα στο σταθμό του ηλεκτρικού, στο Μαρούσι. Εκεί λοιπόν έκανε ένα τεράστιο έργο. Το κύριο χαρακτηριστικό του γέροντα ήταν η μεγάλη του αγάπη για τους ανθρώπους και η μεγάλη του ελεημοσύνη. Η Νερατιώτισσα έγινε σε λίγο καιρό ένα κέντρο φιλανθρωπίας αλλά και προσευχής. Να πω πρώτα ότι ο πατήρ Αθανάσιος να λειτουργούσε, βρισκόταν σε άλλο κόσμο. Πολλές φορές την ώρα της λειτουργίας έβλεπε να συλλειτουργούν μαζί του άγγελοι και άγιοι. Πολλές φορές διέκοπτε τη λειτουργία από τα δάκρυά του, από τα κλάματά του, και πολλοί άνθρωποι τον έβλεπαν την ώρα που λειτουργούσε να μην στέκεται, αλλά να είναι στον αέρα. Και τα μικρά παιδιά μάλιστα φώναζαν: «Πιάστε τον παπά, θα πέσει, είναι στον αέρα». Όταν λοιπόν λειτουργούσε, μετέδιδε σε όλους αυτό το αίσθημα της κατά Χριστόν ζωής και ζούσε κυριολεκτικά στα ουράνια. Έλεγε μάλιστα ο Μακαρίτης, ο μεγάλος λογοτέχνης και αγιογράφος Φώτης Κόντογλου, ότι μία λειτουργία του Παπαθανάση είναι σαν μια μετάγγιση αίματος στον οργανισμό. Το δεύτερο που θέλω να πω και να τονίσω ήταν η φιλανθρωπία. Σε μια εποχή που όλοι κοιτάζουμε να αρπάζουμε και να παίρνουμε, και έτσι μαθαίνουμε στα παιδιά μας, άπαξε να φας και κλέψε να έχεις, ο Άγιος Αθανάσιος ήταν ένας άνθρωπος συνεχούς προσφοράς και αυτό το μετέδεται και στα πνευματικά του παιδιά. Πώς δηλαδή να προσφέρουν ό,τι έχουν στους άλλους ανθρώπους. Είχε γίνει το σπίτι του ένα κέντρο φιλανθρωπίας. Το ένα δωμάτιο λοιπόν ήταν γεμάτο κάθε μέρα από τρόφιμα και ρούχα για τους φτωχούς. Είχε μαζέψει πολλά παιδιά, μικρά παιδιά, με τα ποδήλατα ή με τα πόδια, έτρεχαν παντού να προσφέρουν όπου υπήρχαν φτωχοί, είτε τρόφιμα, είτε χρήματα, είτε ρουχισμό. Τα χρήματα δεν τα αγάπησε ποτέ. Έλεγε αυτά σταύρωσαν τον Χριστό. Τα χρήματα, λέει, μας τα έδωσε ο Θεός για να τα μοιράσουν, να κάνουν ελεημοσύνη. Και έλεγε μάλιστα, ξέρεις τι σημαίνει ελεημοσύνη?
δίνεις κουρελόφερτα και αγοράζεις τον παράδεισο. Θα σας πω έτσι ένα συγκινητικό περιστατικό. Μια φορά πήγε μια γυναίκα, χήρα και 4 παιδιά, και του λέει: παππούλη, δεν έχω χρήματα καθόλου και με διώχνουν από το σπίτι. Χρωστάω 2.200 δραχμές τότε. Μεγάλο ποσό. Ο παππούλης δεν είχε τίποτα πάνω. Και λέει: παιδί μου, περίμενε να δούμε τι θα γίνει. Πάει στο ιερό, μόνος του, γονατίζει τον εσταυρωμένο και με δάκρυα στα μάτια τον παρακαλούσε να δώσει λύση. Με το που γύρισε πίσω, έρχεται μια άλλη γυναίκα και του λέει: παππούλη,